Του Μάρτη του αρέσει να είναι πάντα στο διπλό. Μια στις 10 να έχει ήλιο και τις άλλες ξυλιασμό. Μάρτης, Μάρτης μίλησε και είπε πως θα αργήσει. Έχει ακόμα δύο βροχές και μία να χιονίσει. Ο Μάρτιος, ο τρίτος μήνας του χρόνου, φέρνει σε εμάς την άνοιξη. Κάποτε, πριν οι Ρωμαίοι προσθέσουν στο ημερολόγιο τον Ιανουάριο και τον Φεβρουάριο, ο Μάρτιος ήταν ο πρώτος μήνας του έτους και εγγενίαζε την καινούργια χρονιά. Η 1η Μαρτίου ήταν σαν τη δική μας πρωτοχρονιά και εκείνη την ημέρα οι εστιάδες, οι ιέριες της θεάς Εστίας, άναβαν νέα φωτιά στο βωμό της θεάς. Οι Ρωμαίοι γιόρταζαν τα Ματρονάλια, γιορτή κατά την οποία οι σύζυγοι έκαναν δώρα στις γυναίκες τους προς τιμήν της θεάς Ήρας, που ήταν η μητέρα του Θεού Άρη. Αυτός άλλωστε είναι που έδωσε και το όνομά του στον μήνα. Μάρς, ο Θεός Άρης στα λατινικά, Μάρτιους, ο μήνας. Κάθε Μάρτι, κάθε Απρίλη, κάθε Μάη, χελιδονεί η καρδιά μου και πετάει. Οι αρχαίοι Έλληνες, κατά το διάστημα που αντιστοιχούσε στον μήνα Μάρτιο, γιόρταζαν τα μυστήρια εναγρές προς τιμήν της Περσεφόνης, η γιορτή που προετοίμαζε για τη μύηση στα Ελευσίνια μυστήρια. Επίσης γιόρταζαν και τα ενάστη Διονύσια που ήταν αφιερωμένα στον Θεό Διόνυσο και κατά τη διάρκεια τους γίνονταν δραματικοί αγώνες στους οποίους έχει τις ρίζες της η αρχαία τραγωδία. Κάποια Κυριακή του Μάρτη στις ξερόλιθιες ρώτησα ένα λουλούδι και μου είπε πως με θες. Από την αρχαιότητα κρατάει μέχρι τις μέρες μας και ένα άλλο έθιμο. Ένα βραχιολάκι από άσπρη και κόκκινη κλωστή που το λέμε Μάρτη ή Μαρτιά. Στα Ελευσίνια μυστήρια γράφεται πως έχει την προέλευσή του, μια που οι νεαροί μύστες φορούσαν στο δεξί τους χέρι και στο πόδι το ασπροκόκκινο σκοινάκι, την Γκρόκη. Το έθιμο επέζησε στους αιώνες, κατά τους Βυζαντινούς χρόνους απλώθηκε στα Βαλκάνια και κάπως έτσι έφτασαν οι μανάδες να περνούν ένα ασπροκόκκινο βραχιολάκι στο χέρι των παιδιών τους για να μην τα κάψει ο ήλιος. Σήμερα όλοι πια φοράμε Μάρτι και οι παραδόσεις κατά τόπους ορίζουν ή να καίγεται το σκοινάκι μαζί με τη λαμπάδα της λαμπρής ή να το κρεμάμε σε μια τριανταφυλιά για να το πάρουν τα χελιδόνια και να φτιάξουν τη φωλιά τους. Να σου ο Μάρτις μου, να μου να πριλήσουν, να μας τα δυο χελιδόνια. Ένα χαμογέλο πάνω στα χείλη σου, να μας ξεχάσουν τα χρόνια. Ο πρώτος μήνας της Άνοιξης φέρνει από αιώνες και τις ιδούς του Μαρτίου. Οι Ρωμαίοι με τον όρο ιδί αναφέρονταν στα μισά του κάθε μήνα. Η 15η ημέρα του Μάρτη όμως έμελε να μείνει στην παγκόσμια ιστορία, μια που στις 15 Μαρτίου του 44 π.Χ. οι συγκλητικοί δολοφόνησαν με 23 μαχαιριές τον Ιούλιο Κέσαρα. Παρά τις προειδοποιήσεις, τα κακά προαισθήματα και τα όνειρα, τους Ιωνούς και τους Χρησμούς, ο Ιούλιος Κέσαρας δεν γλίτωσε και από τότε μας έμεινε η έκφραση «Εειδή του Μαρτίου» ως μια ημέρα που προμηνύει μαντά τα κακά και σκοτεινά. Μάρτι θα ρω, Μάρτι, αμάρτησα για σένα. Είπα πάρτι την καρδιά μου. Οι παροιμίες για τον Μάρτι δεν έχουν τέλος, κυρίως για να περιγράψουν τον άστατο ή κρύο καιρό, πολλές φορές όμως και ευεργετικό. Αν κάνει ο Μάρτης δύο νερά και ο Απρίλης άλλο ένα, χαρά σε εκείνον τον ζευγά που έχει στη γη σπαρμένα. Όλοι μελετάμε τον Μάρτη ως γδάρτη και κακό παλουκοκάφτη. Ο Μάρτης ο πεντάγνωμος 7 φορές εχιόνισε και πάλι το μετάνιωσε που δεν εξαναχιόνισε. Τα λόγια σου είναι ψεύτικα, σαν του Μαρτιού το χιόνι, που το ρίχνει από βραδύς και το πρωί το λιώνει. Κι εσύ σε πολιτεία που σε ψάχνω μες στο χάρτη και εγώ στις παγώνες του Μάρτη. Ο Μάρτης έχει πάντα τη Σαρακοστή, έχει και την προσδοκία για το μοναδικό Πάσχα, για τις θάλασσες που ημερεύουν, για μια άνοιξη εντός μας
που πάντα θα ποθούμε και πάντα θα μας φέρνει μπροστά σε ανοιχτούς ορίζοντες. Κυριακή του Μάρτη και μια Σαρακοστή, εσύ ήσουν στο κατάρτι κι εγώ στην κουπαστή. Κράτουσα με το δάκρυ στα ματωτσίνωρα, για μας δεν είχαν άκρη της γης στα σύνορα. Δε σου στείλα το μήλο και σε χάσα από φίλο, μα με ένα πορτοκάλι θα σε κερδίσω πάλι. Φύλαμε τις καρδιές μου σε ένα ποτήρι. Φύλαμε αυγερινέ μου να γίνω πουλιά. Τραγούδι να μου λένε τα θαλασσοπούλια. Σαρακοστή. Κρέμασα με στο χάρτη μια κόκκινη κλωστή και δίπλα στο τιμόνι όταν γυρίσαμε το πρώτο χελιδόνι καλώς ορίσαμε. Δε σου στείλα το μήλο και σε χάσα από φίλο, μα με ένα πορτοκάλι θα σε κερδίσω πάλι. Σε ένα ποτήρι φύλαμε αυγερινέ μου να γίνω πουλιά. Τραγούδι να μου λένε τα θαλασσοπούλια.